Απάντητες ερωτήσεις μου έρχονται στο μυαλό σαν το ίσως που ίσως δεν θα έρθει ποτέ. Σαν να βελτιωνόμαστε χωρίς τη σημαντική βελτίωση. Ο άνθρωπος Θεός και ο άνθρωπος μαζί. Σαν να συναντιόμαστε και να χωριζόμαστε χωρίς συνύπαρξη. Ζητιανεύουμε χωρίς νοημοσύνη στους δρόμους, στους χάους, στους πολιτικές. Πάρτα όνειρα πάρτα και μην τα ξαναδώσεις ποτέ. Πάρτα όνειρα πάρτα. Ο δρόμος είναι τυφλός και οι γεωργοί περισσευόμενοι, χάνοντας τα πλοία σε ναυάγιο, καίγοντας τα τροχοφόρα σε δρομολόγια χωρίς γυρισμό. Δύσκολα φεγγάρια φέρνουν επικίνδυνους λύκους, δύσκολες μέρες φέρνουν επικίνδυνους ανθρώπους. Βασανιστικά φέρνουν σκληρούς και αυθεντικούς ανθρώπους. Εσύ τι επιλέγεις να είσαι από αυτά? Ζητιανεύοντας για λίγη ηλιομοσύνη στους χάρους των πολιτικών. Πάρτα όνειρα πάρτα και μην τα ξαναγυρίσεις ποτέ. Πάρτα να τα ξαναδώσεις σε αυτούς που μπορούν. Απάντητες ερωτήσεις μου έρχονται στο μυαλό σαν το ίσως που ίσως δεν θα έρθει ποτέ. Σαν να βελτιωνόμαστε χωρίς τη σημαντική βελτίωση. Ο άνθρωπος Θεός και ο άνθρωπος μαζί. Σαν να συναντιόμαστε και να χωριζόμαστε χωρίς συνύπαρξη. Ζητιανεύουμε χωρίς νοημοσύνη στους δρόμους, στους χάους, στις πολιτικές. Πάρτα όνειρα πάρτα και μην τα ξαναδώσεις ποτέ. Πάρτα όνειρα πάρτα. Ο δρόμος είναι τυφλός και οι γεωργοί περισσευόμενοι, χάνοντας τα πλοία σε ναυάγιο, καίγοντας τα τροχοφόρα σε δρομολόγια χωρίς γυρισμό. Δύσκολα φεγγάρια φέρνουν επικίνδυνους λύκους, δύσκολες μέρες φέρνουν επικίνδυνους ανθρώπους. Βασανιστικά φέρνουν σκληρούς και αυθεντικούς ανθρώπους. Εσύ τι επιλέγεις να είσαι από αυτά? Ζητιανεύοντας για λίγη ηλιομοσύνη στους χάρους των πολιτικών. Πάρτα όνειρα πάρτα και μην τα ξαναγυρίσεις ποτέ. Πάρτα να τα ξαναδώσεις σε αυτούς που μπορούν.